Καλημέρα σας. Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα να κάνω βιντεάκια, αλλά θεωρώ ότι αυτά που έχω να μοιραστώ μαζί σας είναι πολύ σημαντικά και ελπίζω να είναι σημαντικά και για εσάς όταν τα ακούσετε. Τους τελευταίους μήνες βλέπετε αναρτήσεις και κάποια βιντεάκια μου γύρω από την εργασία μου και γύρω από αυτό που ασχολούμαι. Αλλά δεν έχει τύχει να συστηθώ και θα ήθελα να το κάνω, να ξέρετε κι εσείς ποια είναι η Έλενα. Είμαι η Έλενα λοιπόν, είμαι 42 ετών, η καταγωγή μου είναι από τη Γεωργία. Τα τελευταία 27 χρόνια ζω μόνιμα στην Κύπρο και ο λόγος που αναγκαστήκαμε να εγκαταλείψουμε την πατρίδα μου και να έρθουμε να ζήσουμε οικογενειακώς στην Κύπρο είναι οικονομικός. Γιατί τη δεκαετία του 90 διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση και η Γεωργία ήταν μέρος της Σοβιετικής Ένωσης και ξέσπασε πολύ μεγάλη οικονομική κρίση. Και έτσι οι γονείς μου αποφάσισαν να μετακομίσουμε στην Κύπρο για να προσφέρουν στα παιδιά τους, σε μένα και στον αδερφό μου δηλαδή, μια καλύτερη ζωή και ένα καλύτερο μέλλον. Επίσης κάτι ακόμα για μένα, είμαι μητέρα, έχω ένα γιο 10 ετών, τον οποίο τον μεγαλώνω μόνη μου και είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό. Ασχολούμαι τα τελευταία 4 χρόνια με παθητικό εισόδημα από το διαδίκτυο. Εργάζομαι από το σπίτι γιατί ήθελα ο γιος μου να μεγαλώνει μαζί μου, να μην μεγαλώνει με τους δασκάλους. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά να έχουν τη δική μας φυσική παρουσία. Και επίσης τα τελευταία 4 χρόνια κάνω εργασία με τον εαυτό μου. Ασχολούμαι με αυτογνωσία και προσωπική ανάπτυξη. Έχω μελετήσει τους κορυφαίους δασκάλους παγκόσμια. Έχω διαβάσει δεν ξέρω κι εγώ πόσα βιβλία. Και όλα αυτά θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Θα ήθελα να μοιραστώ για την εργασία μου. Εργασία από το σπίτι που μπορεί να κάνει ο καθένας. Και επίσης θέλω να μοιραστώ και τις γνώσεις που έχω αποκτήσει γύρω από την αυτογνωσία. Είναι πάρα πολύ σημαντικές, που πραγματικά αλλάζουν ζωές. Γιατί έτσι άλλαξα κι εγώ τη δική μου. Γι' αυτό αν θέλετε μείνετε συντονισμένοι. Στα επόμενα βιντεάκια θα σας μιλήσω για την εργασία από το σπίτι και θα μοιραστώ τις γνώσεις μου και τα βιώματά μου γύρω από την αυτογνωσία και την προσωπική ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Σας εύχομαι να έχετε μια υπέροχη μέρα και θα τα πούμε σύντομα στα επόμενα βιντεάκια.